Όλοι μας έχουμε δει αυτές τις ετικέτες που λένε παρακαλούμε τηρήστε τις αποστάσεις ασφαλείας. Η ελάχιστη απόσταση μεταξύ δύο ατόμων πρέπει να είναι 2 μέτρα. Αυτό που ζητάει η Εκκλησία, από ό,τι ξέρω, και πρέπει κάποιος να το επιβεβαιώσει αυτό, είναι να είναι ένα άτομο ανά 15 τετραγωνικά μέτρα. Τα 15 τετραγωνικά μέτρα πώς προκύπτουν? Αν σκεφτείς, προς όλες τις κατευθύνσεις, αν έχεις απόσταση 2 μέτρα, αυτό βγάζει 16 τετραγωνικά. Μάλιστα. Λοιπόν, ακούσαμε στο βίντεο την κυρία Λινού, η οποία είναι ιατρός, να εξηγεί πώς προκύπτουν τα 15 τετραγωνικά μέτρα. Στο σχέδιό μας εδώ έχουμε έναν detective και έχουμε χωρίσει το σχέδιο σε τετραγωνάκια, όπου το κάθε ένα έχει μήκος 1 μέτρο. Η νομοθεσία προβλέπει ότι θα πρέπει να έχουμε μία απόσταση μεταξύ μας 2 μέτρα. Οπότε θα πάμε και θα σχεδιάσουμε έναν κύκλο με κέντρο τον detective και ακτίνα 2 μέτρα, ώστε να προκύψουν τα 15 τετραγωνικά μέτρα, παρόλο που αυτό εδώ που βλέπουμε είναι λάθος, δεν είναι σωστό. Θα δούμε στη συνέχεια ότι δεν είναι ακριβώς 15 τετραγωνικά μέτρα και ούτε πρόκειται για κύκλο τελικά. Αυτό που εννοεί η κυρία Λινού είναι κάτι διαφορετικό. Εδώ έχουμε έναν δεύτερο detective, θα σχεδιάσουμε επίσης έναν δεύτερο κύκλο με κέντρο το δεύτερο detective και ακτίνα πάλι 2 μέτρα. Βλέπουμε οι δύο κύκλοι εφάπτονται. Ασφαλώς θα υπάρχει και ένας τρίτος detective, την άλλη μεριά, αριστερά της οθόνης. Θα σχεδιάσουμε επίσης ένα κυκλάκι. Το ίδιο σημαίνει και από την πάνω πλευρά, αλλά το ίδιο συμβαίνει και από την κάτω πλευρά. Όλοι αυτοί έχουν και μεταξύ τους απόσταση 4 μέτρα. Να δούμε όμως τώρα το εμβαδόν, το οποίο καλύπτει κάθε ένας από αυτούς τους detective. Εδώ πρόκειται λοιπόν για κύκλο, όπου το εμβαδό δίνεται από το τύπο εμβαδό κύκλου ίσον π ρho τετράγωνο. Π είναι το 3,14, περίπου, δεν είναι ακριβώς. Η ακτίνα τώρα αυτών των κύκλων είναι 2 μέτρα, επομένως το αντίστοιχο εμβαδό θα είναι 3,14 επί 2 στο τετράγωνο και το αποτέλεσμα βγαίνει 12,56 τετραγωνικά μέτρα. Δεν είναι 15 τετραγωνικά μέτρα, είναι περίπου. Εδώ έχουμε σχεδιάσει τώρα ένα τετράγωνο, γιατί δείτε στα κενά που υπάρχουν ανάμεσα στους κύκλους δεν μπορεί να κάτσει κάποιος, οπότε το σωστό είναι να καλύψουμε όλο τον χώρο με τετράγωνα. Το κάθε τετράγωνο έχει πλευρά 4 μέτρα. Επομένως, το εμβαδό του κάθε τετραγώνου δίνεται από τον τύπο πλευρά στο τετράγωνο και επειδή η πλευρά είναι 4 μέτρα, το εμβαδό του κάθε τετραγώνου θα είναι 4 στο τετράγωνο, δηλαδή 16 τετραγωνικά μέτρα. Που είναι πάρα πολύ κοντά στα 15 τετραγωνικά μέτρα σε αυτό που αναφερόταν η κυρία Λινού. Όμως εδώ τώρα πρέπει να προσέξουμε το εξής, ότι ενώ έχουμε τα 16 τετραγωνικά μέτρα, παρόλα αυτά η απόσταση ανάμεσα σε δύο ανθρώπους, δεν εννοούμε διαγωνίως, εννοούμε οριζοντίως ή καθέτως, η απόστασή τους δεν είναι 2 μέτρα που προβλέπει η νομοθεσία. Η απόστασή τους είναι 4 μέτρα. Μετρήστε τα τετραγωνάκια, είναι πάρα πολύ απλό. Ενώ κανονικά η απόσταση θα έπρεπε να ήταν 1 μέτρο. Βλέπουμε λοιπόν ξανά την ταμπέλα που λέει ότι η απόσταση πρέπει να είναι 2 μέτρα για λόγους ασφαλείας. Επομένως, το σωστό θα ήταν κάπως έτσι. Δηλαδή, ο κάθε άνθρωπος να είναι εκεί που δείχνει τώρα το βελάκι, εκεί που συναντιόνται οι διακεκομένες γραμμές και να απέχει από τον διπλανό του, αριστερά, δεξιά, πάνω ή κάτω, 2 μέτρα. Σε αυτή την περίπτωση τότε, το εμβαδόν του κάθε τετραγώνου θα ήταν 2 στο τετράγωνο, γιατί η πλευρά του τετραγώνου είναι 2 μέτρα, άρα το εμβαδόν του κάθε τετραγώνου θα ήταν 4 τετραγωνικά μέτρα και όχι 16. Τι σημαίνει αυτό? Από το 4 για να πάμε στο 16 θα πρέπει να τετραπλασιάσουμε τον αριθμό, άρα μπορούμε να βάλουμε τετραπλάσιους ανθρώπους στον ίδιο χώρο.